Σε αυτό το επεισόδιο θα ασχοληθούμε με το Logistics Regression. Και για ποιο λόγο θα ασχοληθούμε με αυτό το μοντέλο? Πάμε να δούμε ένα πρόβλημα και να το καταλάβουμε καλύτερα. Εδώ έχουμε τους μισθούς από κάποιους ανθρώπους, τα χρόνια προϋπηρεσίας και τα πτυχία τους. Αυτός ο άνθρωπος ο οποίος έχει ένα σημείο ότι είναι υψηλόμισθος, έχει 30 χρόνια προϋπηρεσίας και ένα πτυχίο. Αυτός εδώ θεωρείται χαμηλόμισθος, έχει 8 χρόνια προϋπηρεσίας και ένα πτυχίο. Στόχος μας και αυτό που μας ζητάει το πρόβλημα είναι να προβλέψουμε αυτούς εδώ τους 4 ανθρώπους. Τι θα είναι υψηλόμισθοι ή χαμηλόμισθοι. Εδώ έχουμε τα αποτελέσματα, τα κρυφά ας το πούμε έτσι, αλλά θέλουμε να δούμε τι θα βγάλει ο αλγόριθμος που θα φτιάξουμε. Σε αυτή την περίπτωση, επειδή έχουμε αποτέλεσμα ή χαμηλόμισθος ή υψηλόμισθος, δηλαδή ή 0 ή 1, γι' αυτό το λόγο δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε Simple Linear Regression Analysis, γιατί εκεί ουσιαστικά ψάχνουμε αριθμούς. Το budget μας θα είναι τόσο, οι πωλήσεις μας θα είναι τόσο, δηλαδή κάποιον αριθμό. Εδώ όμως ψάχνουμε ή 0 ή 1. Οπότε βλέπουμε ότι όλα αυτά τα σημεία, τα οποία είναι ουσιαστικά σημεία επάνω σε αυτή τη σιγμοειδή καμπύλη που χρησιμοποιεί το Logistic Regression, κατατάσσονται ανάλογα με το πώς θα τα ορίσουμε εμείς σε 0 και 1. Πώς τα ορίζουμε εμείς? Για παράδειγμα μπορούμε να πούμε ότι ό,τι έχει τιμή πάνω από 0,5 όπως είναι εδώ στην εικόνα θα είναι true, αλλιώς θα είναι false. Φυσικά αυτό μπορούμε να το αλλάξουμε, να πούμε ότι ό,τι θα είναι πάνω από 0, π.χ. σε αυτό εδώ το σημείο, έτσι, στο 0,8. Αν το κάναμε αυτό, τότε αυτό το σημείο πάνω στην καμπύλη όπως καταλαβαίνουμε θα άνοιγε στην κατηγορία false. Τώρα, πώς βγαίνει αυτή εδώ η καμπύλη, σιγμοειδή καμπύλη και ποιο είναι η σχέση της με την εξίσωση της ευθείας, γιατί θα δούμε ότι η σχέση που θα χρησιμοποιήσουμε για να λύσουμε το πρόβλημα είναι αυτή εδώ, έτσι, η οποία αν δούμε μέσα έχει έναν όρο ο οποίος είναι η εξίσωση της ευθείας που χρησιμοποιούσαμε και στα προηγούμενα επεισόδια. Γιατί αυτό εδώ π.χ. το σημείο έχει ένα projection πάνω στην εξίσωση, στην ευθεία αυτή όπου έχει αυτή την εξίσωση και γι' αυτό το λόγο βγαίνει ουσιαστικά αυτή η συνάρτηση για αυτή τη σιγμοειδή καμπύλη. Τώρα, εδώ, ανάλογα με το πώς θα αλλάξουμε αυτά τα σημεία της ευθείας, ανάλογα πόσα έχουμε, αν έχουμε εδώ δηλαδή ένα χ και ένα ψ ας πούμε, έτσι, ανάλογα πώς θα τα αλλάξουμε αυτά, θα αλλάξει και η μορφή αυτής της καμπύλης. Οπότε το μοντέλο μας θα γίνεται όλο και πιο ακριβές. Το πώς θα βελτιστοποιήσουμε το μοντέλο για να έχει μεγαλύτερη accuracy θα το κάνουμε μέσω του Excel χρησιμοποιώντας το solver. Πάμε όμως να λύσουμε τώρα το πρόβλημά μας. Θα χρειαστεί να κάνουμε κάποια πράγματα πριν ξεκινήσουμε να χρησιμοποιήσουμε το solver. Και τα πράγματα αυτά είναι πάντα τα ίδια, το predicted probability, το log likelihood, το results και εδώ θα χρειαστεί να βάλουμε κάποια νούμερα στα coefficient. Οπότε εδώ θα βάλουμε στην τύχη νούμερα, όλα θα τα βάλω 0,01, μπορούμε να βάλουμε οτιδήποτε θέλουμε, συνήθως μικρόν αριθμό, συνήθως μεταξύ 0 και 1 θα βάλουμε, αλλά παρόλα αυτά εδώ που όπως είδαμε και στην εικόνα θα καθορίσουν την καμπύλη μας, τώρα τα βάζουμε στην τύχη και μετά ο solver θα μας βρει τα βέλτιστα νούμερα. Αλλά στην αρχή κάτι πρέπει να έχουμε για να βγαίνει αυτή η καμπύλη και μετά να την μπορούει ο solver να την προσαρμόσει για να την κάνει καλύτερη. Οπότε το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε τώρα είναι να δούμε τη συνάρτηση την φόρμουλα του predicted probability. Η φόρμουλα είναι πολύ απλή, ουσιαστικά είναι το f του χ που είδαμε προηγουμένως, έτσι το βλέπουμε εδώ πέρα. Απλά να θυμάστε, εδώ έχω και το δολάριο, έχουμε κλειδώσει ουσιαστικά αυτές τις αξίες του coefficient, γιατί αυτά όταν θα αλλάξουν με το solver πρέπει να αλλάξουν και αυτοί εδώ οι αριθμοί, δηλαδή το probability εδώ. Ωραία, το κάναμε για όλα. Τώρα το επόμενο κομμάτι είναι απλά να κάνουμε το log likelihood. Το log likelihood θα έχει ουσιαστικά αυτό εδώ τη φόρμουλα, η οποία τι είναι? Ουσιαστικά εδώ παίρνουμε δύο περιπτώσεις. Έχουμε αν το είναι 0 ή αν είναι 1. Αν είναι 1, έχουμε αυτή την πρώτη περίπτωση, ουσιαστικά είναι το α2 που είναι τώρα αυτό εδώ, έτσι. Αυτό εδώ. Άρα είμαστε 1 επί log του d2, άρα ουσιαστικά log αυτού του αριθμού. Ενώ όταν και αν είναι εδώ ας πούμε το salary 1 είναι 1 μείον 1 0, άρα αυτό το κομμάτι δεν ισχύει της φόρμουλας. Τώρα, αν πάμε στην άλλη περίπτωση όπου είναι 0, δεν ισχύει αυτό το κομμάτι της φόρμουλας γιατί το α2 είναι 0, άρα 0 επί κάτι 0, συν 1 πλην 0, άρα 1 επί log 1 μείον d2. Και εδώ ουσιαστικά καλύπτουμε την περίπτωση που το μισθός είναι χαμηλός, δηλαδή είναι 0, συγγνώμη. Χαμηλό μισθός δηλαδή είναι ο άνθρωπος.
Ωραία. Αφού το κάνουμε τώρα αυτό, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να βρούμε το αποτέλεσμα του ουσιαστικά αυτού που έχουμε φτιάξει το μοντέλο. Το αποτέλεσμα θα έχει πρακτικά αυτήν εδώ τη φόρμουλα, δεν είναι κάτι. Ουσιαστικά λέει ότι εδώ έτσι βλέπουμε ότι αν το D2 είναι μεγαλύτερο από 0,5 τότε είναι 1, αν είναι μικρότερο είναι 0, άρα ουσιαστικά εδώ χρησιμοποιούμε την πιθανότητα του 0,5. Αν θέλουμε αυτό εδώ το αλλάζουμε, το κάνουμε 0,6 και όπως θυμάστε, έτσι, αν θυμάστε και από εδώ πέρα, εδώ τώρα το έχουμε στο 0,5, αν θέλουμε να τα ανεβάσουμε αυτό για κάποιο λόγο, τότε ουσιαστικά θα αλλάξουμε το 0,5 εδώ και θα το κάνουμε κάτι άλλο. Προς το παρόν το αφήνουμε έτσι, κάνουμε το prediction για όλα, έτσι. Τώρα εδώ προς το παρόν όλους τους έβγαλε υψηλόμισθους όπως βλέπουμε, γιατί προφανώς το μοντέλο δεν λειτουργεί σωστά. Πάμε να το φτιάξουμε χρησιμοποιώντας το solver. Πώς θα το κάνουμε λοιπόν αυτό? Για να χρησιμοποιήσουμε το solver θα χρειαστεί να έχουμε το sum όλων αυτών, άρα ερχόμαστε π.χ. εδώ και κάνουμε το sum από το ε2, έτσι το βλέπουμε εδώ, το sum όλων αυτών από το ε2 μέχρι το ε34 και στη συνέχεια αυτό που θα κάνουμε να πάμε data, solver, στη συνέχεια για set objective θα διαλέξουμε το sum, στη συνέχεια εδώ τα coefficient που θέλουμε να αλλάξουμε είναι αυτά εδώ τα 3, κάνουμε un click εδώ πέρα και πατάμε solve. Κάνοντας solve θα δούμε ότι μας έχει αλλάξει εδώ τα coefficient, έχει βγάλει κάποια δικά του νούμερα και βλέπουμε προφανώς ότι και τα αποτελέσματα εδώ έτσι έχουν αλλάξει και είναι διαφορετικά. Για να δούμε εδώ 1, 1, 0, 0, 1, 1. Πάμε λίγο να δούμε και εδώ τι έγινε το αποτέλεσμα. Τον πρώτο το λέει υψηλόμισθο που ήταν και τους άλλους τρεις χαμηλόμισθους που ήταν. Μπορούμε, αν θέλουμε, επειδή τώρα μπορεί να είναι πολλά αυτά τα δεδομένα, τώρα δεν μπορούμε να τα δούμε ένα-ένα, αλλά αν είναι περισσότερα, να δούμε λίγο το accuracy του μοντέλου, οπότε να συγκρίνουμε τα πραγματικά με τα αποτελέσματα του αλγορίθμου. Για να το κάνουμε αυτό, θα γράψουμε ουσιαστικά αυτήν εδώ τη φόρμουλα που ουσιαστικά συγκρίνει αυτό με αυτό, έτσι. Και για να δούμε, το κάνουμε και σε ένα ποσοστό που είναι format cell, percentage και βλέπουμε λοιπόν εδώ ότι ο αλγόριθμός μας έχει ένα prediction, προφανώς κάποια από αυτά δεν τα έχει βρει σωστά και έχει ένα prediction accuracy 93,94%. Αυτό ήταν το επεισόδιο, ελπίζω να σας άρεσε, έως το επόμενο επεισόδιο να είστε όλοι καλά.